Να φύγεις από εδώ. Αφού τελείωσε να φύγω, εσύ να φύγεις. Να φύγεις από εδώ. Λοιπόν, τελευταίο σύνθημα και ξεμπερδεύουμε. Τέλος και αρχιτεκτονική. Σβήσαμε όλα τα συνθήματα από το 1 τρίτο των κτηρίων του Πανεπιστημίου. Αρχιτεκτονική, θεατρικών σπουδών, φιλοσοφία, διοίκηση επιχειρήσεων, οικονομικό, αίθουσες φαρμακευτικής κλπ. Πάμε να δούμε πόσο ωραία φαίνεται η σχολή μας, το πανεπιστήμιό μας, χωρίς τα συνθήματα. Βέβαια τα γκράφιτι, όπως βλέπετε, τα αφήνουμε, τα υπόλοιπα τα σβήνουμε. Για πάμε να δούμε και το άλλο κτίριο εδώ. Τσουκ, πολύ όμορφο. Για να δούμε και το άλλο πίσω. Τσουκ, πολύ όμορφο. Για να δούμε τα υπόλοιπα κτίρια και τα αμφιθέατρα χωρίς τα συνθηματάκια που μας κατεβάζουν στην παγκόσμια κατάταξη, που μας χαλάνε την αισθητική, που μας μειώνουν την εστίαση και ούτω καθεξής. Ας δούμε ένα αμφιθεατράκι εδώ. Τσουκ, καθαρούλι, έτοιμο, πολύ όμορφο. Για να δούμε εδώ πέρα. Τσουκ, σβησμένα συνθηματάκια, πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε. Μην σας νοιάζουν οι αφήσεις. Εντάξει, αυτοί με το που τελειώσουν οι εκλογές θα έχουν εξαφανιστεί και θα φύγουν. Πολύ ωραία. Πίσω το κτηριάκι μας. Πολύ ωραία. Για να δούμε τις αίθουσες που κάνουν τα μεταπτυχιακά. Πολύ ωραία. Σβησμένα όλα. Κυρίοι και γαμπροί. Πάμε να δούμε το αμφιθεατράκι που κάνει η διοίκηση επιχειρήσεων, που ήταν γεμάτο και σφασμένο από τη μία άκρη μέχρι την άλλη. Πολύ ωραία. Τα γκράφτη, είπαμε, τα αφήνουμε για τους ανθρώπους που έχουν θυσιάσει για την τέχνη, χρώματα και ενέργεια. Εδώ κάνουν μάθημα, τα έχουμε σβήσει όλα όσο μπορούμε και προχωράμε. Για πάμε να δούμε εδώ. Δεν υπάρχει πάλι τίποτα. Πολύ ωραία. Πάμε λοιπόν εκεί που κάθονται οι κομματικές παρατάξεις με τα τραπεζάκια. Εκείνη τη μεγάλη επιφάνεια που όλοι ξέρετε, που ήταν βαμμένη με όλων των ειδών τα χρώματα και τα συνθήματα από όλων των ειδών της παρατάξης τα τελευταία 15 χρόνια, μαζί με την κερκίδα την γκρι. Τη θυμάστε? Για να δούμε. Τσουκ, τσουκ, τίποτα. Τσουκ, που πήγανε? Πού πήγαν τα συνθήματα που ήταν γραμμένα κάτω? Πουθενά. Πού πήγανε τα συνθήματα που ήταν γραμμένα στις κερκίδες? Πουθενά. Αυτό εδώ τους έσβησε μέσα σε μία μέρα. Που πήγαν τα συνθηματάκια που ήταν όλα εδώ πάνω γραμμένα? Μας άφησαν χρόνος. Πού πήγαν τα συνθηματάκια από εδώ που ήταν γραμμένα 500 χρόνια και μάλιστα ήταν γραμμένα σε αφίσες της ΔΑΠ του 5000 π.Χ.? Τίποτα. Ξαφανιστήκανε. Με πόσο κόπο? Μόνο 2 μερίτσες δουλίτσα από ένα άτομο και την παρέα του. Γιατί λοιπόν να μην μαζευτούμε όλοι, να μαζέψουμε 10 παρέες και να σβήνουμε ό,τι συνθήματα υπάρχουν? Κοιτάξτε εδώ. Κουκλιά. Τσουκ, η εξωτερική φάτσα έτοιμη. Πολύ ωραία. Πάμε και στα κτίρια των καθηγητών και τις πίσω πάμε. Τα βλέπετε? Πολύ ωραία. Γαμπριάτικες. Έτοιμες να μας βαθμολογήσουν από το εξωτερικό. Με ένα μόνο ρολάκι, λίγο χρωματάκι που να είναι ο μέσος όρος όλων των χρωμάτων που ήδη υπάρχουν και έχουμε ξεμπερδέψει. Πάμε να δούμε τα κτίρια της διοίκησης και της φαρμακευτικής. Πάμε να δούμε τα κτίρια που κάνουν η επιστήμη υλικών, φιλοσοφία κλπ. Πολύ ωραία. Βλέπετε κανένα συνθηματάκι? Κουκλιά. Και να τα σβήσουν και να τα ξαναγράψουν δεν τρέχει τίποτα. Ήταν 500 συνθήματα. Τα 500 συνθήματα αυτά μέχρι να τα ξαναγράψουν θα τους πάρει πάλι 15 χρόνια. Βάψαμε μέχρι, όπως βλέπετε, και το πίσω μέρος της πινακίδας που είχε συνθήματα από παντού. Αυτά τα κτηριάκια εδώ πέρα που ήταν πολύ όμορφα, κάνουν τον ορκιακούλι μας, εξαφανιστήκανε τα συνθηματάκια. Δεν είναι πολύ ωραία που εξαφανιστήκανε? Για δείτε τα. Γιατί να τα έχουμε και να μας πρίζουν και να μας χαλάνε την αισθητική, την εστίαση και να γινόμαστε ρόμπα παντού? Έχει νόημα? Όχι. Βέβαια, τα γραφιτάκια τα αφήνουμε για τους ανθρώπους που θυσίασαν τον κόπο, την ενέργεια, το χρήμα και την απόσπαση προσοχή τους για να μας
αυξήσουν την αισθητική όσο περισσότερο μπορούμε σε αυτήν την κατάσταση. Βλέπουμε κανένα συστηματάκι? Όχι. Πάρα πολύ ωραία. Φύγανε, τα ξεφορτωθήκαμε, ας ελπίσουμε να κρατήσει. Σας κάνουμε έκκληση, όσοι μπορείτε, να κρατήσετε το χώρο καθαρό από συνθήματα. Πάμε και εδώ πέρα. Βλέπουμε τίποτα από εδώ? Όχι. Όσο μπορούν, τα βγάλαμε. Βλέπουμε τίποτα? Όχι. Σβήσαμε όσο μπορούμε. Εξαφανιστήκανε. Πολύ ωραία. Πάμε και απέναντι. Βλέπουμε τίποτα? Τίποτα. Εξαφανιστήκανε. Τόσο δύσκολο ήτανε? Όχι. Δεν θέλει κόπο, θέλει τρόπο. Λίγο κόπο θέλει. Και άμα οι παρατάξεις ενωθούν και αφού τους νοιάζει το κοινό καλό και σφάζονται πρωί, μεσημέρι ή βράδυ όλες μαζί, ενωθούν για να σβήνουν των περιθωριακών ομάδων τα συνθήματα, τότε έχουν να κερδίσουν πολύ περισσότερα από όσα έχουν να χάσουν. Εδώ ένα πολύ ωραίο γραφιτάκι, το αφήνουμε, πάμε να δούμε και την άλλη επιφάνεια. Βλέπετε τίποτα? Όχι, εξαφανίζω όλα. Κύριοι, γαμπροί, εδώ πέρα έχουμε λίγο σκοτάδι, εντάξει, δεν φαίνεται τίποτα, δεν τρέχει τίποτα. Πάμε και στην είσοδο. Έχουμε τίποτα? Όχι, σβηστήκανε όλα. Έχουμε κουκλιά κτίρια. Πάμε να δούμε τώρα και τα εργαστήρια των καθηγητών. Πάλι τίποτα. Ξαφανιστήκανε όλα. Ξαφνικά είμαστε έτοιμοι γαμπροί με καινούρια κτηριάκια, έτοιμα για βαθμολόγηση από τις διεθνείς κοινότητες. Πάλι εδώ σβήστηκαν όλα. Πάμε να δούμε και τη φάτσα. Και η φάτσα έτοιμη. Εδώ που κάνουμε το εργαστηριάκι μας, που ήταν γεμάτο tags, και το πρώτο πάνω που έβλεπε κάποιος τα συνθήματα, φύγανε και εδώ. Δεν υπάρχει τίποτα. Κουκλιά, γαμπροί, έτοιμοι. Πάμε να δούμε και αυτούς τους τοίχους. Πάλι τίποτα. Πάλι τίποτα. Είμαστε έτοιμοι. Όλα τα κτίρια μας άψογα και σαν καινούρια. Γιατί λοιπόν να μην μείνει αυτό το πράγμα και να το έχουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Ναι, θα σκάσουνε πολλοί τραγικοί να το γράψουνε, να το μουτζουρώσουνε, αλλά δεν μας νοιάζει, γιατί μέχρι να το ξαναφτάσουνε στο σημείο που ήτανε θέλουνε άπειρο χρόνο. Θέλουνε 15 χρόνια. Για να ξαναγίνει έτσι λοιπόν δεν πειράζει, 15 χρονάκια ας τους πάρει. Πάμε να δούμε και τις τελικές φάτσες από τα κτηριάκια μας. Έτοιμα όλα σαν καινούρια. Δεν υπάρχει ίχνος. Εδώ δουλεύουν, δεν σταματάνε, τα παιδιά εδώ προχωράνε. Και όπως βλέπετε πρέπει να έχουμε σαν προτεραιότητα όχι να τσακωνόμαστε σαν κομματικές παρατάξεις, αλλά να ενωνόμαστε για το κοινό καλό. Το κοινό καλό είναι να μην έχουμε βρώμικα κτίρια. Βλέπετε άλλο ένα βρώμικο κτίριο που ξαφνικά έλαμψε από καθαριότητα. Όσο περισσότερο μπορούσαμε βέβαια με αυτά τα χρώματα που είχαμε διαθέσιμα, στο χρόνο και τον κόπο που ήταν διαθέσιμο. Πάμε να δούμε και τη φάτσα του. Τα αμφιθέατρα 16, σβησμένα όλα και είμαστε έτοιμοι. Τι ωραίο πανεπιστήμιο έχουμε και κάθεται. Τι ωραίο πανεπιστήμιο. Είναι κρίμα. Ας ελπίσουμε να μείνει έτσι για πολύ καιρό. Να είστε πάντα καλά. Καλό σας βράδυ. Φιλιά πολλά. Bye.